Από τη διαδρομή των 100 χρόνων ήθελα να μοιραστώ μαζί σας μία ανθρώπινη ιστορία. Βλέπουμε ένα δελτίο του Οδοντιατρικού Συλλόγου από τη δεκαετία του 1940. Και στη δεύτερη σελίδα υπάρχει μία διαφήμιση του παππού μου, του Σπύρου, του καταστήματος που ήταν τότε στη Χαλκοκονδύλη 22. 1944, λοιπόν, Αθήνα, εμφύλιος, μία εποχή που με δυσκολία μπορούμε να φανταστούμε. Μέσα σε διασταυρούμενα πυρά γεννιέται ο πατέρας μου, ο Χρήστος. Χαλκοκονδύλη, Ομόνια, πυροβολισμοί και με σημαία του Ερυθρού Σταυρού η γιαγιά μου πηγαίνει για να γεννήσει. Λίγες μέρες μετά, σε γειτονικό φαρμακείο, στο φαρμακείο του Αρίστου Οικονόμου, γείτονας στην οδό Χαλκοκονδύλη του παππού μου και του καταστήματός μας, ο παππούς μου βλέπει τον Αρίστο να περπατάει πάνω στα συντρίμμια του καταστήματός του. Είχε ανατιναχθεί από εκρηκτικούς μηχανισμούς και ο ιδιοκτήτης περπατούσε αμέριμνος πάνω στα συντρίμμια και χαμογελούσε και σφύριζε. Και ο παππούς μου τον βλέπει σοκαρισμένος και του λέει: «Πώς μπορείς να περπατάς πάνω στα συντρίμμια του καταστήματός σου και να σφυράς?» Και ο Αρίστος του απάντησε: «Πώς να μην είμαι χαρούμενος αφού δεν ήμουνα μέσα?» Συνεχίζουμε την πορεία μας και το 1986 εξοπλίζουμε με 250 οδοντιατρικά συγκροτήματα τα κέντρα υγείας και με 500 μηχανήματα, παραπάνω από 500 μηχανήματα, τα οίκα όλης της επικράτειας. Το 1988 πραγματοποιούμε τη μεγαλύτερη εξαγωγή οδοντιατρικών μηχανημάτων στην Ελλάδα, εξοπλίζοντας πλήρως το Πανεπιστήμιο της Τρυπόλεως της Λιβύης με πάνω από 250 θέσεις εργασίας και άσκησης. Παράλληλα, κάναμε και εξαγωγές σε 17 χώρες εκείνη την εποχή, με πολύ μεγάλη επιτυχία. Αλλά η Μεγάλη Επανάσταση το 1989. Η Σαντέντ εισάγει τα οστεοσωματούμενα εμφυτεύματα Brennemark της Nobel Pharma, μετέπειτα Nobel Biocare. Πρωταγωνιστεί στη Μεγάλη Επανάσταση των οδοντικών εμφυτευμάτων που αλλάζει και βελτιώνει την οδοντιατρική, όπως γνωρίζετε καλύτερα από μένα. Σε συνεργασία με την Nobel, τους οδοντιατρικούς συλλόγους όλης της χώρας, το Εθνικό Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο της Αθήνας, το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, εκπαιδεύονται εκατοντάδες Έλληνες οδοντίατροι και οδοντοτεχνίτες για πρώτη φορά συστηματικά και μεθοδικά στα εμφυτεύματα. Το ΕΚΠΑ της Αθήνας δημιουργεί το πρώτο ειδικό τμήμα μονάδας οστεοσωματούμενων εμφυτευμάτων προθέσεων με αποκλειστικό συνεργάτη τη Σαντέντ και την Nobel. Έρχονται στην Ελλάδα οι πατέρες της εμφυτευματολογίας, όπως ο εικονιζόμενος Brennemark, ο Άρμπεκτσον, ο Λέκολμ πολλές φορές, και πιο πρόσφατα ο Παύλο Μάλο, ο Σάσο Γιοβάνοβιτς, ο Γκαμπονέρα, ο Πότσι, σήμερα ο Ούρμπαν και πολλοί άλλοι. Και δεν τελειώνει αυτή η ιστορία ποτέ. Και να έρθουμε στο πιο πρόσφατο παρελθόν. Το 2015 η 3Shape φέρνει τη δική της επανάσταση στην οδοντιατρική. Ξεκινάει μια μεγάλη επανάσταση ψηφιοποίησης της προσθετικής, του workflow στα εργαστήρια και στα οδοντιατρία. Και το 2015 έχουμε τη χαρά να μας επιλέγουν ως το συνεργάτη τους για την Ελλάδα. Εγκαθιστούμε τα πρώτα τρίος και δημιουργούμε μια δυνατή ομάδα για την υποστήριξη και την εκπαίδευσή τους. Με τη στενή συνεργασία του ΕΚΠΑ, του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου, τα τρίος εντάσσονται στην εκπαίδευση των μεταπτυχιακών φοιτητών και με τη συνεργασία των οδοντιατρικών συλλόγων όλης της χώρας, όπως έγινε και τη δεκαετία του 80 και του 90 για τα εμφυτεύματα, φέρνουμε τη γνώση, όλες τις τελευταίες εξελίξεις πάνω στην ψηφιοποίηση σε όλη την Ελλάδα και σε όλες τις περιφέρειες.
Εδώ είναι μια πρόσφατη φωτογραφία από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο που μας φιλοξένησε με το Γιάν, τον επόμενο μιλητή μας, πριν από λίγους μήνες. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε σήμερα εδώ για να γιορτάσουμε μαζί τα 100 μας χρόνια και αδειμονούμε να συνεχίσουμε αυτό το συναρπαστικό ταξίδι της οδοντιατρικής, της βελτίωσης της ζωής των ασθενών, των οδοντιάτρων και των οδοντοτεχνητών. Ένα τεράστιο ευχαριστώ. Είναι πραγματική χαρά να είμαστε ανάμεσα σε τόσους φίλους, πελάτες, συνεργάτες και δασκάλους. Ακολούθως, παρακαλούμε και δίνουμε το λόγο στον διακεκριμένο καθηγητή σας προσθετικής του Πανεπιστημίου Αθηνών, κύριο Δημήτρη Ανδριτσάκη, που πολύ φυσικά τον γνωρίζετε σαν καθηγητή σας. Είχα τη χαρά και την τιμή να γνωρίσω και τον πατέρα του, οδοντίατρο Παναγιώτη Ανδριτσάκη, που είχε στα προπολεμικά λογιστικά βιβλία του πατέρα μου αύξοντα αριθμό 2, με έδρα τη Μονεμβασία. Ο δε πατέρας μου πήγαινε στη Μονεμβασία με πλοίο από τον Πειραιά, γιατί δεν υπήρχε οδικός τρόπος επικοινωνίας. Συνεχίζουμε τη συνεργασία αυτή και με την τρίτη γενιά, τον διακεκριμένο γιο του κυρίου Δημήτρη, τον κύριο Παναγιώτη, που είναι πρωτοπόρος στην ψηφιακή οδοντιατρική, συνάδελφός σας επίσης. Ευχαριστούμε και τις τρεις γενιές, λοιπόν, Ανδριτσάκη, για την ευγενική του συνεργασία κοντά έναν αιώνα περίπου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι έτοιμο. Πρέπει να το κρατάω. Ναι, όπως σας το βλέπει. Ανοιχτό, όπως το βλέπει. Κρατήστε το. Όχι. Να πληρώσω. Αγαπητοί μου συνάδελφοι, βρίσκομαι εδώ σε αυτό το βήμα μετά από πρόσκληση του αγαπητού μου Χρήστου Σαριγιάννη για να πω λίγα λόγια για την εταιρεία του και για τη συνεργασία μας. Εάν κάποιος από εσάς μου ζητήσει τι τίτλο θα έβαζα σε αυτή μου την προσφώνηση, θα έλεγα «Βίοι παράλληλοι». Εάν το λέω αυτό, γιατί θα διαπιστώσετε μια συνεργασία 100 ετών που ξεκίνησε με τους πατεράδες μας και συνεχίστηκε από τους γιους και τους εγγονούς. Αύγουστος 1922, ο μήνας της τραγικής συμφοράς που κατέληξε σε μεγάλο εθνικό δράμα και στον ξεριζωμό του ελληνισμού της Μικράς Ασίας. Μέσα σε αυτούς τους πρόσφυγες που κατέκτησαν την Ελλάδα και ένας 18χρονος γεννημένος και μεγαλωμένος στην Κωνσταντινούπολη, ο Σπύρος Σαριγιάννης. «1922, ίδια χρονιά, αλλά άλλος μήνας, ο Σεπτέμβριος, ο πατέρας μου Παναγιώτης Ανδριτσάκης επέστρεψε στον Πειραιά από το μέτωπο της Άγκυρας, του Σαγκαρίου, του Αφιών Καρακισάρ και του Εσκής Σεκύρ, καταπονημένος, αρρωστημένος και πάνω απ' όλα ταπεινωμένος. Οι Μικρασιάτες, πρόσφυγες που κατέκτησαν την Ελλάδα, παρά τις δυσάρεστες πολιτικές μας εκτροπές, σύντομα έγιναν μοχλός πρόοδου. Ο Σπύρος Σαριγιάννης, μέσα στον κεκαιώνα της προσφυγιάς, βρίσκει τον τρόπο και εργάζεται στο τότε οίκο οδοντιατρικών ειδών του Τρίφωνος και Μπεναντών. 1925, μετά από υπηρεσία 3 ετών στο εν λόγω κατάστημα, ο Σπύρος Σαριγιάννης ανοίγει το δικό του, το 1925, στην πλατεία Ψηρή και σύντομα μεταφέρεται στην οδό Χαλκοκονδύλη, ακριβώς απέναντι από την οδοντιατρική σχολή
όπου και σταδιοδρόμησε εκεί για πολλά χρόνια. Την ίδια χρονιά, 1925, ο πατέρας μου αποφυτά από το οδοντιατρικό σχολείο του Πανεπιστημίου Αθηνών και ανοίγει το γιατρείο του στην Ερμού, γωνία με Φωκίωνος. Η αρχική του συνεργασία του πατέρα μου για τις ανάγκες του ιατρείου του γίνεται με το νεοειδρυθέν κατάστημα του Σπύρου Σαριγιάννη. Όπως μου ανέφερε ο Χρήστος Σαριγιάννης, βρήκε στο πελατολόγιο του πατέρα του καταγεγραμμένο τον πατέρα μου με αριθμό 2. Αυτή η συνεργασία του πατέρα μου διήρκησε 10 χρόνια, όσο διατηρούσε το ιατρείο του στην Αθήνα, και συνεχίστηκε από την επαρχία, όπου μετήκησε για τα υπόλοιπα 40 χρόνια της επαγγελματικής του εργασίας. Τα χρόνια του πολέμου και της ανώμαλης περίοδου της δεκαετίας του 40, ο πατέρας μου ταξίδευε 1 με 2 φορές το χρόνο για να κάνει προμήθειες του ιατρείου του από το Σαριγιάννη. Αφού δεν υπήρχε άλλος τρόπος εξυπηρέτησης. Σε ένα από αυτά τα ταξίδια το 1946, όταν εγώ ήμουν ηλικίας 9 ετών, με πήρε μαζί του και τότε πρωτογνώρισα τον κύριο Σπύρο Σαριγιάννη και τον αδελφό του τον Γιάννη. Το 1956 ξεκίνησα τις σπουδές μου στην τότε οδοντιατρική σχολή, η οποία βρίσκεται ακριβώς απέναντι από το κατάστημα Σαριγιάννη στην οδό Χαλκοκονδύλη. Με την εγγραφή μου στη σχολή, με την εγγραφή μας στη σχολή, όλοι οι φοιτητές, έπρεπε να εξασφαλίσουμε τον εξοπλισμό μας για την άσκησή μας, τόσο στο εργαστήριο όσο και στην κλινική, που θα έπρεπε να τον αγοράσουμε οι ίδιοι. Το κύριο από τα εργαλεία ήταν το ποδοκίνητο τουρ, το οποίο μετά από την εξάσκησή μας στο εργαστήριο έπρεπε να το φυλάξουμε έξω από τη σχολή. Αφού δεν υπήρχε άλλος χώρος για να τον φυλάξουμε, 150 περίπου ποδοκίνητα τουρ. Οι περισσότεροι φοιτητές μας για την φύλαξη του μετέφεραν με τα τρόλεϊ και τα λεωφορεία στο σπίτι τους για να το φυλάξουν. Μου θύμιζε τους ευέλπιδες με τα σπαθάκια τους. Προσωπικά όμως στάθηκα τυχερός. Η γνωριμία μου το 1946 με τον Σαριγιάννη με ωφέλησε, καθώς ο κύριος Γιάννης μου επέτρεπε κάθε φορά να φυλάω το τουρ σε μια γωνία του καταστήματος. Σε όλα αυτά τα φοιτητικά χρόνια θυμάμαι μέσα στη μικρή στοά του καταστήματος να παίζει ένας μικρός πιτσιρικάς. Ήταν ο Χρήστος, τον οποίο εγνώρισα καλύτερα ως τελειόφοιτος το 1962, όταν ο Χρήστος ήταν φοιτητής στην Αντάντη Εμπορική. 1966, μια καινούργια συγκυρία τη χρονιά αυτή ήταν ότι όταν εγώ άνοιξα μετά από εφηπηρέτησή μου το ιατρείο μου στον Πειραιά, ήταν ακριβώς όταν και ο Χρήστος ξεκίνησε δυναμικά τη διαδρομή του στην επιχείρηση που έκτισε ο πατέρας του. Ο Χρήστος με την ανάληψη της επιχείρησης τη μετάλλαξε σε εταιρεία με την ονομασία Σαντέντ. Ιδιαίτερα υπήρξε η συνεργασία μας με τον Χρήστο όταν επέστρεψα εγώ από τις σπουδές μου και με τον Χρήστο σχεδιάσαμε και ανέλαβε την κατασκευή του ιατρείου μου και λίγο αργότερα ανέλαβε και έφτιαξε το ιατρείο στον Πειραιά της συζύγου μου. Σημαντική υπήρξε η περίοδος της θητείας μου στο Πανεπιστήμιο, όταν με εντολή της σχολής ανέλαβα να παραλάβω τη νέα κλινική της προσθετικής στο τμήμα των μεταπτυχιακών σπουδών, την οποία κατασκεύασε και για χρόνια συντηρούσε η εταιρεία Σαντέντ. Σήμερα όλες τις σύγχρονες θεραπευτικές προσεγγίσεις και τον αναγκαίο ψηφιακό τους εξοπλισμό, η εταιρεία Σαντέντ έρχεται να καλύψει με τους διαδόχους του Χρήστου τους 2 γιους του, το Σπύρο και το Μανώλη. Σήμερα εν έτη 2025, με τη συμπλήρωση των 100 χρόνων της επιχείρησης Σαριγιάννη
και της δικής μου οδοντιατρικής οικογένειας, είναι ευχάριστο να βρίσκει σε στενή και αγαστή συνεργασία το γιο μου Παναγιώτη με τους δυο γιους του Χρήστου. Τους εύχομαι να έχουν την υγειά τους και να διατηρούν την καλή συνεργασία τους εις δε την εταιρεία Σαντέντ μακροημέρευση. Ευχαριστώ για την υπομονή σας. Θα ήθελα λίγο να συμπληρώσω ότι συγκινήθηκα σήμερα πάρα πολύ, πιστέψτε το, γιατί βρήκα αρκετούς συνεργάτες με τους οποίους πριν αρκετά χρόνια ξεκινήσαμε να φτιάξουμε την οδοντιατρική στην Ελλάδα και τη φτιάξαμε. Συγχαρητήρια κύριε καθηγητά, μας κλαβώσατε. Εγώ δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Ένα μεγάλο ευχαριστώ εκ βάθους καρδιάς σε έναν χωριστά από εσάς που όλοι έχετε συμβάλει στην πρόοδο όλων μας. Γιατί εσείς σπρώχνετε εμάς, εμείς εσάς και ούτω καθεξής. Όλοι σπρώχνουν την οδοντιατρική μπροστά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Υπόχρεος εκ βάθους καρδίας και για έναν αιώνα και παραπάνω. Συν Θεό, πάμε στα 200.